Ο Τσακνής κάποτε έγραψε ένα τραγούδι, το 80 που λεγόταν Δημόσιος Φορέας. Εγώ έγραψα ένα τραγούδι που λέγεται Δημόσιος Υπάλληλος. Σας έχω ένα ενίγμα και όποιος είναι έξυπνος το λύνει. Όλη τη μέρα κάθεται, δεν θέλει να κουράζεται και δεν βαριέται ο φτώρος να ταξινεί. Συχνάζει σε φορείες κι άλλες υπηρεσίες που το πολίτη μας υπηρετούν. Μαχές μέλους μας έχουνε γιατί δεν το αντέχουνε στη σκέψη πως πρέπει να κουνηθούν. Πέτα παύτους χρειάζονται γιατί βλέπεις κουράζονται για να κάνουν τη δουλειά του ενός. Άλλοι είναι από αριστερά και άλλοι από δεξιά, μα εγώ κι εσύ είσαι όποιος χορηγός. Δημόσιος υπάλληλος, αυστηρός ακατάλληλος, να πάει η Ελλάδα μας μπροστά. Όχι πια μονιμότητα, τραπέζες και τυρόπιτα και επιδόματα στα μουλοχτά. Δεν λέμε στην ποιότητα, στην παραγωγικότητα, δικαίωση του ιδιωτικού τομέα. Και βράδυ να δουλεύουνε σαν έβας που παλεύουνε, τα φόρια που τα φάγανε παρέα. Η πλάστη μονιμότητα, η λαϊκή ενότητα, πάλι το ξέρουν και ως κουκουέ. Το μήνυμα ξεκάθαρο, με ένα χυλάκι άχαρο, άρση της μονιμότητας ποτέ. Να σηκώσουμε σ' όλους τη μύτη. Μα πες μας ρε Αλέκα, εσύ εργατό γυναίκα, χωρίς λεφτά πως βγαίνουμε από το σπίτι. Πορείες οργανώνετε και όλα τα κυρώνετε και λέτε οι εργαζόμενοι πεινάνε. Μα αφήστε πια την πλάκα, γιατί έχουν όλοι μπάκα οι σύντροφοι που τα πάνω κρατάνε. Δημόσιος υπάλληλος, αυστηρός ακατάλληλος, να πάει η Ελλάδα μας μπροστά. Έχει πια μονιμότητα και τυρόπιτα και επιδόματα στα μουλοχτά. Ναι, λέμε στην ποιότητα και παραγωγικότητα, δικαίωση του ιδιωτικού τομέα. Να δουλεύουνε σαν εμάς που παλεύουνε, τα βόδια που τα φάγανε παρέα. Δημόσιος υπάλληλος, αυστηρός ακατάλληλος, να πάει η Ελλάδα μας μπροστά. Όχι πια μονιμότητα, φραπέδες και τυρόπιτα και επιδόματα στα μουλοχτά. Δεν λέμε στην ποιότητα και παραγωγικότητα,